Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα τηλεσκοπικό κονταροπρίωνο μπαταρίας της εταιρείας Αγγελής. Η εταιρεία Αγγελής είναι μια ελληνική εταιρεία όπου κατασκευάζει αεροφυσικά μηχανήματα εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπου τα ξεχωρίζουμε για την ποιότητα κατασκευής αλλά και για την απόδοσή τους. Έτσι λοιπόν τη φετινή χρονιά έρχεται να μας παρουσιάσει και κάποια κλαδευτικά εργαλεία, τόσο το κονταροπρίωνο που θα σας παρουσιάσω, αλλά και ένα μικρό αλυσοπρίωνο μπαταρίας, όπως επίσης και κάποια ψαλίδια μπαταρίας, όπως θα σας παρουσιάσω σε επόμενα βίντεο. Το κονταροπρίωνο είναι αυτό που κρατάω στα χέρια μου, είναι ήδη χρησιμοποιημένο και ο λόγος είναι ότι δεν είχα την υπομονή να κάνω πρώτα το βίντεο και μετά να πάω να κάνω το πρακτικό μέρος, αλλά με το που το παρέλαβα πήγα αμέσως να το δοκιμάσω ώστε να δω την απόδοσή του. Όταν παραλάβουμε το κονταροπρίωνο, στην αρχή του συσκευασία θα βρούμε το κονταροπρίωνο, 2 μπαταρίες με 5 αμπερόριο χωρητικότητα, ένα φορτιστή και τις οδηγίες χρήσεως. Η λάμα που χρησιμοποιεί έχει μήκος 18 εκατοστά, η αλυσίδα είναι 1/4 με πάχος οδηγού 1,1 χιλιοστά, διαθέτει ενσωματωμένο δοχείο λαδιού, μιας και είναι αυτόματη λίπαση της αλυσίδας, διπλό παξιμάδι συγκράτησης της λάμας πάνω στο κονταροπρίωνο. Από αυτό το σημείο εδώ υπάρχει μια βίδα όπου ρυθμίζουμε το τέντομα της αλυσίδας και το μοτέρ που χρησιμοποιεί είναι brushless με 600 W ισχύ. Είναι πτυσσόμενο όπως είπαμε, καθώς από αυτό το σημείο εδώ μπορούμε να αυξομειώσουμε το μήκος του κονταροπρίωνου από 1 μέτρο και 80 εκατοστά έως και 2 μέτρα και 70 εκατοστά. Η μπαταρία είναι αυτή που κρατάω στα χέρια μου, στα 21V, 5 αμπερόριο χωρητικότητα, έρχεται με 2 μπαταρίες στην αρχή του συσκευασία, ενσωματωμένο δείκτη για να μας δείχνει σε τι κατάσταση βρίσκεται η μπαταρία και την τοποθετούμε στο κάτω μέρος του κονταροπρίωνου, εδώ, και το βάρος του κονταροπρίωνου με την μπαταρία τοποθετημένη πάνω είναι 2 κιλά και 900 γραμμάρια. Οπότε σε αυτό το σημείο να περάσουμε να δούμε και το πρακτικό μέρος του βίντεο και τις δοκιμές που ήδη έχω κάνει με το κονταροπρίωνο που σας παρουσιάζω. Πάμε!
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Θα ξεκινήσω από την ποιότητα κατασκευής του κονταροπρίωνου που είναι στιβαρό, καλής ποιότητας και γενικά αυτού του τύπου τα κονταροπρίωνα θα έλεγα ότι είναι ιδανικά για εργασίες κλαδέματος, μιας και έχουν μια αρκετά μαζεμένη λεπτή κατασκευή και έτσι σε συνδυασμό με την λάμα που χρησιμοποιούν τύπου carving μπορούμε να κάνουμε κοπές σε δύσκολα σημεία ακόμα και σε κλαδάκια με πολύ μικρή διάμετρο. Όπως είδαμε και στο βίντεο, έκανα και κάποιες κοπές σε ξύλο ελιάς με μεγάλη διάμετρο, σχεδόν 18 εκατοστά, δείχνοντάς μας ότι το κονταροπρίωνο έχει την απαραίτητη ισχύ για να μπορέσουμε να κάνουμε όταν χρειαστεί και κάποιες μεγάλες κοπές. Προφανώς δεν προορίζεται για να κάνουμε συνεχόμενες κοπές σε ξύλα μεγάλη διάμετρο, καθώς μειώνεται έτσι η αυτονομία της μπαταρίας. Τώρα εδώ θα με ρωτήσετε τι αυτονομία έχει με μια μπαταρία. Οπότε κάνοντας το σχετικό τεστ έκανα συνεχόμενες κοπές σε ξύλο ελιάς διαμέτρου 8 με 10 εκατοστά και είχα μια αυτονομία με μια μπαταρία 98 κοπές. Σε αυτό το σημείο πρέπει να τονίσω όμως ότι η αυτονομία της μπαταρίας ξεκάθαρα έχει να κάνει με την διάμετρο του ξύλου που κόβουμε αλλά και τη σκληρότητά του. Για παράδειγμα, εάν κάνουμε κοπές σε ξύλα με μικρή διάμετρο, προφανώς έχουμε μεγαλύτερη αυτονομία ή όταν το ξύλο είναι πιο μαλακό και σε αυτή την περίπτωση θα έχουμε μεγαλύτερη αυτονομία. Επίσης, μου άρεσε στο κονταροπρίωνο ότι ο σχεδιασμός του είναι αρκετά μαζεμένος, λεπτός και είναι πάρα πολύ εύκολος ο χειρισμός του. Επίσης, το μήκος του είναι ιδανικό για να μπορούμε να κάνουμε κοπές σε χαμηλά σημεία και να το χειριζόμαστε πάρα πολύ εύκολα, αλλά και είναι πτυσσόμενο, όπως είδαμε και στο βίντεο, και πραγματικά μπορούμε να κάνουμε κοπές σε μεγάλο ύψος. Σίγουρα προορίζονται, όπως είπαμε, για εργασίες κλαδέματος, πόσο μάλιστα στην ελαιοκαλλιέργεια. Θεωρώ ότι είναι γενικά του συγκεκριμένου τύπου κονταροπρίωνα ιδανικά για την ελαιοκαλλιέργεια, καθώς δεν απαιτείται να κάνουμε μεγάλες κοπές με το κονταροπρίωνο, αλλά και όπως απέδειξε, όταν χρειαστεί, έχει την απαιτούμενη ισχύ. Εάν όμως θέλουμε να κάνουμε κοπές σε ξύλα με μεγάλη διάμετρο, τότε θα πρέπει να επιλέξετε ένα βενζινοκίνητο όπου θα έχει και μεγαλύτερο μήκος λάμας αλλά και την απαραίτητη ισχύ. Όσο αφορά το κόστος του κονταροπρίωνου, όπου όπως ανέφερα και στην αρχή του βίντεο, έρχεται με δύο μπαταρίες στα 21V με 5 αμπερόρια χωρητικότητα και ένα φορτιστή και θα το βρούμε στην τιμή των 315 ευρώ στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Αγγελής. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, που σας παρουσίασα ένα κονταροπρίωνο της εταιρείας Αγγελής και να το ξεχωρίσω για τον εύκολο χειρισμό του, για την ισχύ του και γενικά πρόκειται για ένα αρκετά προσιτό κονταροπρίωνο για όποιον χρειάζεται ένα τέτοιο εργαλείο για να κάνει κοπές σε μεγάλο ύψος, είτε στο κλάδεμα μιας δεντροκαλλιέργειας, είτε για να κάνει κάποιες κοπές στον κήπο του. Σε αυτό το σημείο να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Αγγελής για την παραχώρηση του κονταροπρίωνου για τις ανάγκες του βίντεο. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!